Η ταινία που ακολουθεί είναι κατάλληλη. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Και από την Ανδροσύριανη φυλάκι θα σου δώσω. Οντίνι ντίνι ντίνι ντα, οντίνι ντίνι ντα, οντίνι ντίνι ντίνι ντα, οντίνι ντίνι ντα. Ιάκο, πώς θα πας? Μια χαρά, Μάρκο μου, μια χαρά. Μπράβο, μπράβο. Πρώτη φορά βλέπω άνθρωπο να πλένει αμάξι και να τραγουδάει. Τι ήθελες δηλαδή, Μάρκο μου, να κρατάω τη μάνικα και να πατάω κανένα μανιάτικο μυρολόι? Αχ, αλήθεια, ναι, τρομάρα μου. Σκοτεμένη μου, γιατί μου το έκανες αυτό? Εγώ, Μάρκο μου, εγώ στο στρατό έπλαινα 100 ύπους την ημέρα. Πού ήσουνα, στο σώμα μεταφορών? Όχι, στο σώμα ημιονηγών. Μουλαράς ήμανε. Και όχι τίποτα άλλο, αλλά ήταν και χάριστα από πάνω, κατάλαβες. Με το ξύσιμο γαργαλιότσαν και με κλωτσάγανε. Τα μάξι μου θέλω. Ένα λεπτό Δεσποινής-Λιάννα. Γιάκο, πετάξου κάτω και φέρε το 308-972. Ποιο, εκείνο το λευκό το Toyota που είναι λίγο βουλιαγμένο στο πίσω μέρος? Μπράβο, ατσίδα είσαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, το ξέρω. Έφτασε! Ένα λευκό Toyota λίγο βουλιαγμένο από πίσω. Πολύ αστείος ο καινούριος υπάλληλος. Αστείος και δουλευταράς. Έτσι και του δώσεις μια μάνικα στο χέρι, μπορεί να πλύνει όλη την Αθήνα. Αλήθεια, πώς δεν τον ανακάλυψα ακόμα, κύριος Δήμαρχος? Καλό παιδί. Επαρχιωτάκι. Είναι αγνός. Να σκεφτείτε... Σοβαρά? Τι μου το λες? Μου το είπε ο ίδιος. Χαρά στη γυναίκα που θα τον πάρει. Εντάξει, το έφερα. Καλέ, δεν είναι αυτό το αμάξι μου. Το ξέρω, ρε Σφινίσμα, αλλά βολευτείτε με αυτό που βρήκα πρόχειρο, γιατί το δικό σας για να βγει από εκεί που είναι πρέπει να ανατινάξουμε ολόκληρο τον γκάζ. Πω, μου τα έκανες μουσκεμα. Βρε μουσκεμα μου τα έκανες. Πλησιάζεις, τι πλησιάζεις? Μου τα έκανες μουσκεμα, βρε. Βρε μουσκεμα. Θα μην τα λέσω, μην τα λέσω. Να σε λούσω και λίγο, παιδί μου. Βρε μουσκεμα μου τα έκανες. Θα σε λούσω λιγάκι, παιδάκι μου. Πού είναι ο Μάρκος? Αυτή τη στιγμή είναι στην ταράτσα. Θέλω να μου κάνει σέρβις. Εντάξει, δεν σπίνεις, Τζούλια. Αν θέλετε το βάζετε στο πλυντήρι. Έτσι. Εσύ! Φίλε!
που δίνουμε για δώρα. Βγάλτε αυτά τη λήξη με την κουβέρτα και αυτόν θα τον κανονίσω. Μάρκο, να σου εξηγήσω, δεν το ήθελα, ρε Μάρκο. Τι να μου εξηγήσεις. Να σου πάρω, Μάρκο. Τι να μου εξηγήσεις. Τι να μου εξηγήσεις. Τι έκανες ρε παλιό μου? Τίποτα Μάρκο μου, στορκίζομαι. Δεν το ήθελα. Βρε μουσκεμα, τι έκανες την κοπέλα? Κατά λάθος Μάρκο μου, δεν το ήθελα. Ας τα αυτά επίτηδες το έκανες. Όχι Μάρκο μου. Να, στα κόκαλα του πατέρα μου παιδιά, είμαστε τώρα. Εμπρός γρήγορα να τη ζητήσεις γονατιστό συγγνώμη. Γρήγορα. Γρήγορα να τη ζητήσεις συγγνώμη. Άντε βρε προχώρα. Να σου Μάρκο μου. Προχώρα. Ορίστε, τον έφερα. Σου δώσω καμιά. Άσε του τη δίνω εγώ. Ορίστε τώρα, ζήτησε γονατιστό συγγνώμη. Αμέσως. Με συγχωρείτε Δεσποινής, σας οικετεύω. Με συγχωρείτε Δεσποινής μου, δεν το ήθελα. Μάνικα είναι αυτή, γλιστράει. Και όπου θέλει το πετάει. Να σας αποζημιώσω, να πληρώσω πλήσιμο, καθάρισμα, γρασάρισμα, στέγνομα ήθελα να πω. Ναι, αλλά βιάζομαι, έχω και δουλειά. Έχω εγγραφή. Τι γίνεται με την κουβέρτα? Ξέρετε πώς σας πάει? Εξάλλου είναι της μόδας τα ριχτά εφέτος. Τι λες βρε ανόητε, πώς θα κυκλοφορήσει η κοπέλα με την κουβέρτα? Ξέρεις ποια είναι η Δεσποινής? Πού να ξέρω, μου τη σύστησες? Είναι η πρώτη βεντέτα του λαϊκού τραγουδιού, η Τζούλια Μάρα. Α, είστε εσείς που το όνομά σας όταν ανάβει στις τζιτζιφιές είναι πιο φωταγωγημένο και από την απαρχίδα του έκτου στόλου, Ακριβώς. Σας οικετεύω να με συγχωρέσετε, μεγάλη κυρία της διπλοπενιάς. Εγώ, ξέρετε, είμαι φανατικός θαυμαστής σας. Όταν σας ακούω να τραγουδάτε εκείνο το «Κι άλλη σφαλιάρα μου έδωσες, μου έρχεται το ουρανό σποντίλι». Να το, καλομελέτα και έφτασε. Βάρβαρε. Ώστε, σ' αρέσει. Αν μ' αρέσετε, τον πρώτο μισθό που θα πάρω θα τον καταθέσω στα πόδια σας γαρδένιες. Έτοιμα είναι τα ρούχα. Ευτυχώς που το νερό ήταν καθαρό. Ένα στέγνομα του έκανε μόνο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμπρός, προσφύγετε όλοι γιατί στις 11 έχω εγγραφή. Μπρος, έξω όλοι, έξω όλοι. Έξω γιατί έχουμε εγγραφεί στις 11. Και εσύ έξω είπα. Άντε, έξω, επιτέλους. Λοιπόν, παλικάρια, εσύ θα μου χτυπήσεις ένα φα, εσύ ένα σολ και εσύ ένα λα. Και όλοι μαζί ένα βαρύ σι μπεμόλ. Τι έγινε μαέστρο, η τραγουδίστριά σας η Τζούλια? Βεντέτα είναι ό,τι ώρα της γουστάρι έρχεται. Ναι, αλλά εδώ κάνουμε ταινία. Δεν είναι το σκυλάδικο σας που έχετε από δεν της καπνίσει? Τι λες ρε σκατσόχινε, σκυλάδικο το μαγαζί μου? Με τα σκυλοτράγουδα που λέτε σκυλάδικο είναι. Σκυλόμαγκες βαστάτε με θα γίνει σκυλοκαυγάς. Τι είπες? Με έσπρωξες. Μισό λεπτό. Λέω με έσπρωξες. Γούσταρε το κορνιζάρισμα. Συγγνώμη, Δεσποινής Τζούλια, θέλω να μου δώσετε ένα χειρόγραφο. Αυτόγραφο θες να πεις? Όχι, θέλω να το γράψετε με το χεράκι σας για να είναι χειρόγραφο. Μα όλα τα αυτόγραφα με το χέρι μου είναι γραμμένα. Σοβαρά, με το πόδι σας δεν γράφετε κανένα. Ευχαριστώ πολύ. Αντίο σας, το καλό. Τσάου, τσάου. Με όλη μου την αγάπη Τζούλια. Κεραυνοβόλος έρωτας. Της την έδωσα που λένε. Της την έδωσα με τη Μάνικα. Εμένα να μην με ξαναχτυπήσεις. Κάνε την πάντα ρε Χίτσκοκ. Τι γίνεται εδώ? Βεντέτα μου και μανούλη μου ο σκηνοθέτης της νέας σου μπουζουκοτενίας μας έχει κάνει ζωή σκέτη ταλαιπώρια. Τι έκανε δηλαδή? Επειδή άργεψες να έρθεις στο πρωινό προσκλητήριο, μας έστειξε επαγγελματικός. Βάλ του λοιπόν μυαλό, μην του βγάλω τα γένια τρίχα-τρίχα και τα κάνω τέλεια για τον παγλαμά. Κύριε σκηνοθέτα, παρεξήγηση 0. Πάμε. Παλικάρια, πάμε να χτυπήσουμε τα τραγούδια. Τα τραγούδια χτύπατα. Εμένα να μην χτυπήσεις.
Ναι. Εντάξει, Τζούλια. Ό,τι θέλεις. Εντάξει. Άντε, γεια χαρά. Γεια σου. Παιδιά, αύριο θα έρθει η Τζούλια εδώ για να γυρίσει ταινία. Αλήθεια. Τώρα μου τηλεφώνησε. Ωραία, τι έχει να γίνει αύριο. Τι ώρα έχεις δώσει ραντεβού, Θανάση? Σε 9. Εντάξει, λοιπόν, απόψε θέλω πολύ λούστρο. Τα κορίτσια που έχουμε ραντεβού δεν είναι όποια και όποια. Όλο με το σεις και με το σας θα μιλάτε. Είναι βέρα αριστοκρατία. Το μερσί και το περικαλό θέλω να κρέμεται από τα χείλη σας. Μπήκες. Εντάξει. Εντάξει ρε Μάρκο, τι μας πέρασες, δεν ξέρουμε από καλή κοινωνία. Λοιπόν, θέλω κινήσεις απαλές να πατάτε σε πίπουλα. Θα λέτε λοιπόν ότι σας αρέσουνε και τα ξένα τραγούδια. Λοιπόν, απόψε στο πάτι της Λίας θέλω να με βγάλετε ασπροπρόσωπο. Εντάξει, παιδιά. Ωραία. Παιδιά, να έρθω κι εγώ ρε παιδιά μαζί σας. Βρε με τα καλά σου. Γιατί ρε Μάρκο, τι έχω και δεν με παίρνετε μαζί σας? Όχι, να μου πεις τι έχω και δεν με παίρνετε μαζί σας. Μ' αφήνετε μόνο μου και βολοδέρνω σαν την άδικη κατάρα μες στην Αθήνα. Έλα ρε Μάρκο, ας τον πάρουμε μια φορά μαζί μας και αυτό το φουκαρά. Κρίμα είναι. Το φοβάμαι ρε Θανάση, θα μας κάνει καμιά κασκαρίκα. Θα κάτσει καλά. Σαν Παναγίτσα Θανάση μου, να. Και δεν θα πιείς γουλιά. Ούτε θα πιω ούτε θα φάω. Θα πάω να κάτσω σε μια γωνιά και δεν θα ανοίξω το στόμα μου καθόλου. Να, τσιμουδιά δεν θα βγάλω. Άντε να δούμε λοιπόν τώρα. Ευχαριστώ πολύ Μάρκο, ευχαριστώ. Το χεράκι, είναι φούλα σου. Βρεάσου το χέρι μου τώρα. Α, και κάτι ακόμα. Μην ξεφουρνήσει κανείς σας ότι δουλεύουμε σε γκαράζ, Γιατί ρε Μάρκο, κακό είναι. Βλέπεις ότι δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Η γυναίκα βρεφορόιδο είναι ψιλομύτα. Θέλει να λέει ότι ο άνθρωπος που πηγαίνει μαζί της είναι να πούμε εφοπλιστής, έμπορος, διαφημιστής. Τι να λέει, ότι ο φίλος της είναι γρασαδόρος. Καταλάβατε τώρα. Είμαστε όλοι έτοιμοι για την υψηλή κοινωνία. Βεβαίως, jet set, high society, ντουμπλου φας, παρόλο τον έργο λένε. Έλα, κάτσε εδώ. Σώπα, μωρέ, σώπα. Εγώ είμαι εδώ για σένα. Έλα, κάτσε. Εντάξει, μαζί. Έλα, εδώ. Περίμενε. Μην φύγεις, έρχομαι αμέσως εδώ. Άρα μάσες που έχουν να πέσουν σήμερα. Γιατί δεν πίνει? Μουγκός είναι ο κακομοίρης. Αυτός είναι ότι πρέπει για μένα. Ούτε μιλάει, ούτε λαλάει. Παιδάκι μου, πεινάς αγοράκι μου? Άντε πονηρούλη, πονηρούλη. Πεινάς, πες μου.
Σόπα, πιναλέο μου παιδάκι, εγώ είμαι εδώ, έλα. Όλα αυτά είναι δικά σου. Όλα. Πονηρούλη. Χριστός! Χριστούλης. Σιγά. Δεν στα παίρνει κανείς. Και τι εργασία κάνει ο μπουμπάς σας? Δεν έχω. Η μητέρα μου εργάζεται. Και τι εργασία, αν επιτρέπετε? Σκάφη. Μπουγαριάζει δηλαδή. Λες τι έβεστε. Έχει σκάφη. Πλοία. Είναι εφοπλίστρα. Την εφοπλίστρα τη βρήκαμε. Εσύ σήμερα είσαι λαχείο για μένα. Τέτοιο μυστικό και να μην μπορώ να το πω σε κανένα θα σκάσω. Άκου πλάκα. Όλες αυτές που είναι μέσα στο σαλόνι και κάνουν τις κυρίες, δεν είναι κυρίες. Είναι υπηρέτριες σαν και εμένα. Κατάλαβες. Και επειδή σήμερα θα έλειπε η κυρία μου, τις μάζεψα όλες αυτές εδώ μέσα να κάνουμε πάρτι. Ντύθηκαν λοιπόν με τα φουστάνια που φοράνε οι κυρίες τους για να κάνουν και αυτές τις σπουδές. Κατάλαβες. Σιγά θα μου πνιγείς. Σιγά βρε παιδί μου. Με το μαλακό τρώγεται. Λοιπόν, άκου να δεις. Σε λίγο θα έρθει μία άλλη να πάρει τη θέση. Εγώ θα πάω να βάλω τις κυρίες μου τις μικρές στην περούκα, θα βάλω τα φουστάνια της και θα γίνω αναγνώριστη. Ναι, αλήθεια σου λέω. Και θα πάω να χορέψω. Θα έρθεις μαζί μου. Θα έρθεις μαζί μου. Μπράβο, έλα σου πω. Πιάσε αυτό το κρασάκι να πάει κάτω το φαγητούλι σου. Έλα, πιάσε το. Όλο μαζί, μια και κάτω. Μπράβο, σιγά. Να σου πω τώρα. Χριστός, κοπάνε κι αυτό. Έτσι, κοπάνε το. Εσύ όσο για να πεις παιδάκι μου, η γλώσσα σου τέλει. Με αυτό το μυαλό να κοιμάσαι. Μίλησε κανείς. Λάθος έκανε. Ένα σου πω. Πολύ μ' αρέσεις και ξέρεις γιατί μ' αρέσεις. Γιατί δεν βγάζεις άχνα. Μ' αφήνεις και τα λέω όλα μόνη. Ρε παιδάκι μου, μαζί σου βγάζω το άχτι μου. Έλα μωρέ Μαριό, έλα, τι κάνεις τόση ώρα? Τι μιλάς μπροστά σε αυτόν? Μωρέ σε αυτόν μπροστά μιλάς όσο θέλεις, είναι μουγκός. Έξω τι γίνεται? Όλα πάνε ρολόι. Μπράβο. Όλες ψήσαμε από ένα. Πολύ κορόιδα είναι όλοι μωρή Κατίνα, πολύ κορόιδα. Βρε όλοι οι άντρες είναι κορόιδα. Να δεις εγώ τι θα τους κάνω. Μωρέ εσύ αυτός καταλαβαίνει τι λένε. Μωρέ καταλαβαίνει αλλά δεν μπορεί να μιλήσει. Μα αυτός δεν είναι άντρας. Αυτός είναι θησαυρός. Αχα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αυτός είναι δικός μου, τον έχω καπαρώσει, έτσι. Εγώ που σε δώσα και έφαγες. Πουλάκι μου, πάμε να βοηθήσεις να ντυθώ, μη φύγεις, έρχομαι. Ένιωσες και θα σας κανονίσω εγώ. Σε λίγο θα σας κάνω να εκδηλωθείτε όλες σας. Εδώ είμαστε. Όχι, ποιος το έβαλε αυτό βρε παιδιά, να σου θυμίσει το χωριό μου. Ήπια, πως που ήπια, μαραντί μου, βάλες βαθιά. Ανάθεμά με κι αν καταλαβαίνω τίποτα. Κοιτάξτε πού εξελίχθηκε το σούπερ ευρωπαϊκό πάρτι. Δεν είναι θέμα. Χρώματα μου, χαραμίστα
μιλήσω! Θαύμα! Θαύμα, ο Μουγκός μίλησε! Μίλησα. Εμπίπια το αμήνει το νερό, έκανα το Μουγκό. Μουγκός ήρθα και Μουγκός θα έφευγα, αλλά με αυτά που άκουσα, Μάρκο μου, δεν μπορώ να μην μιλήσω. Αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι ακροατές, φίλοι μου αγαπημένοι. Με το συμπάθειο, αλλά είσαστε όλοι βλάκες και βλάκες μεταχειρισμένοι. Από δεύτερο χέρι που λέτε, second hand. Γιατί τι λέει αυτός? Τι λέει αυτός, θα σας εξηγήσει αυτός. Οι δεσποινίδες από εδώ, καθότι δουλειά, σας δουλέψανε κανονικά. Διότι είναι μάρκες χωρίς ανταλλακτικά. Η δεσποινή Σάντι είναι η Αντιγόνη, γεννηθήσα ουχή στο Κολονάκι, αλλά στο χωριό του Κολοκοτρόιδου. Στην Αλωνίστηνα κατά τον Μελά. Η δεσποινή Σκάση είναι η Κασάνδρα, η τρίτη γλώσσα της Χαλκιδικής. Γεννηθήσα όμως εις Μάνδρα Αττικής. Η δεσποινή Λία είναι η Γαρουφαλία, κοινός γαρούφο, γιατί φοράει τις κυρίες της στο ρούχο. Και τώρα, παιδιά, που συστηθήκαμε κανονικά, ας αφήσουμε τα σουσουδίστικα και τα βιβλικά και ας χορέψουμε γνήσια και ελληνικά. Παρακαλώ πολύ, προτιμάτε τα ελληνικά προϊόντα. Δεν πειράζει, Μάρκο. Ας τα σπάσουν όλα, δεν πειράζει, εγώ τα πληρώνω. Δεν πειράζει, Μάρκο, τα κορίτσια κάνουν μια πλάκα. Οι περάτες και αφεντάδες είμαστε όλοι παραμυθάδες. Τζούλια, στάσου! Γιατί θέλεις να φύγεις? Εγώ σ' αγαπώ και θέλω να γυρίσεις πάλι σπίτι μας. Κάναμε τόσα όνειρα οι δυο μας. Άφησέ με, σου λέω. Δεν θέλω να ξαναγυρίσω σπίτι. Δεν μπορώ να ζήσω με σένα. Δεν σ' αγαπώ. Τζούλια! Τζούλια, αγάπη μου, τι είναι αυτά που λες? Άφησέ με! Τζούλια! Παλιάνθρωπε! Δεν με χτύπησε κανείς ως τώρα κι εσύ. Τι κάνεις εκεί, ρε? Τι κάνεις εκεί, τι κάνεις εκεί, τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις εκεί? Κι άμα σας ξαναχτυπήσει, καθαρίζω εγώ η απάτη σας. Τζιτζιφιόγκο! Τζιτζιφιόγκο! Βρήκες το κορίτσι να κάνεις το παλικάκι. Το ταΐ να το κάνεις σε μένα, ρε. Ρε βλάκα, τι έκανες? Τι έκανες? Χάλασες τη σκηνή, με ηλίθιε. Ποια σκηνή, ρε Μάρκο? Αυτός ο μαντράχαλος έδερνε την πεντέτα μας. Τα ψέματα την έδερνε, ταινία γυρίζουνε. Τι ταινία, μωρά, εδώ έπεσε άπαξε γυρισμένη. Να ένα φούσκο, Μπρος, στάσου, ξαναγυρίζουμε. Μπρος, για τα χαστούκια. Πιο δυνατά. Να, έτσι. Μα δεν τα πλώγεσαι. Όχι. Μα δεν πλώγεσαι. Αφήστε με. Μην με πιάνετε. Αφήστε με. Ακούσε εκεί να δέρνε ένα κορίτσι σαν τα κρύα τα νερά. Εσύ ρε ουρακουτάγκο. Γιατί τη χτυπάς? Πατέρας της Βρε βλάκα. Τα χαστούκια τα γράφει το σενάριο. Να τα αλλάξετε το συναξάριο. Να δέρνει η γυναίκα τον άντρα. Που είναι και πιο σωστά. Μα δεν τρώγεσαι πια. Έξω, καράβλακια. Έξω. Θα σας κανονίσω εγώ. Θα φωνάξω το 100 να σας πάει μέσα. Ακούς εκεί να δέρνει μια γυναίκα. Έξω. Και μην ξαναπατήσεις το πόδι σου εδώ μέσα. Απολύεσαι, ρε. Απολύομαι. Τα ένσημά μου. Το μουσι. Η κάθε αγάπη σαν όνειρο σβήνει κι αν δάκρυα και πόνους και λύπες αφήνει ποτέ μη λυπάσαι για ό,τι αγάπησες, για κάτι που πόνεσες, για κάτι που δάκρυσες, για σύντροφο μόνο το πόνο εκράτησες. Ποτέ μη λυπάσαι για ό,τι αγάπησες. Σαν φάση μοιραία η ώρα εκείνη, μια ανάμνηση ωραία στο τέλος σας μείνει. Ποτέ
μη λυπάσαι για ό,τι αγάπησες, για κάτι που πόνεσες, για κάτι που δάκρυσες, για σύντροφο μόνο τον πόνο εκράτησες. Ποτέ μη λυπάσαι για ό,τι αγάπησες, ποτέ μη λυπάσαι για ό,τι αγάπησες. Ποιος τα έφερε πάλι αυτά? Εγώ τα έφερα. Ο μόνιμος κουβαλητής σας και ο θερμόευμος θαυμαστής σας. Πάλι εσείς. Εγώ που σας βλέπω και λιώνω σαν παγωτό χωνάκι. Μα δεν τρώγεστε πια. Αφήστε πια τις κουταμάρες. Με φύγετε, με πνίγετε, με σφάζετε. Εγώ σας αγαπάω σοβαρά. Και αν δεν το πιστεύετε, να πάω να σας φέρω και τον μπαμπά μου. Αχ, δεν μπορώ. Γίνετε πολύ ενοχλητικός, το ξέρετε. Σας παρακαλώ, πηγαίνετε και άλλη φορά μην μπαίνετε στο καμαρίνι μου. Και γιατί να μην μπαίνω στο καμαρίνι σας? Εσείς πώς μπήκατε στην καρδιά μου και δεν βγαίνετε ούτε με γερανό? Ελάτε, πηγαίνετε τώρα γιατί θέλω να αλλάξω. Όχι, δεν βγαίνω. Θα κάτσω να δω. Εγώ θα κάτσω σε μια γωνίτσα και θα σας κοιτάζω. Άντε λοιπόν, Χριστιανέ μου, ξεκόλα. Όχι, δεν φεύγω. Έξω. Είπα δεν φεύγω. Συγγνώμη, δεν φεύγετε. Just a moment. Φεύγετε ή δεν φεύγετε? Δόξα σου Θεός. Τι ζητάς εσύ εδώ? Τι ζητάς εσύ εδώ? Περιμένω το τρόλεϊ. Πού το πήγες? Το κρέμασε στην καρταρόμπα. Ευτυχώς που βρέθηκες εσύ και με απάλλαξε από αυτό το βλάκα. Αλήθεια, τι είναι αυτός? Ένας βλάκας που είναι ερωτευμένος μαζί μου. Δεν είναι παράξενο εδώ που τα λέμε, μόνο οι βλάκες ερωτεύονται. Έχω βρει τον πελά μου και δεν ξέρω πώς θα το ξεφορτωθώ. Εγώ, θα σας βοηθήσω εγώ. Έτσι κι έτσι άνεργος είμαι. Αλήθεια, τι έγινε το πρωί? Τι να γίνει, για να γλιτώσω σας από τα χαστούκια, έφαγα εγώ την κλωτσά μου. Και όχι τίποτα άλλο, δεν έχω και γνωριμίες στην Αθήνα. Η μόνη υψηλή γνωριμία που έχω είστε εσείς. Γι' αυτό ήρθα απόψε από εδώ, αν μπορείτε να με βολέψετε πουθενά. Δηλαδή πού? Όπου να είναι. Πορτιέρι, γκαρσόνι, για το σπαζομαζόχτρι. Όχι. Θα σου βρω καλύτερη δουλειά. Εσύ οδηγείς, έτσι δεν είναι? Αν οδηγώ, οδηγάρα. Από Βόλβο 7 τόνων μέχρι μουλάρι 4 ποδών. Λοιπόν, θα σε πάρω σοφέρ μου και σωματοφύλακά μου. Να με γλιτώνεις από κάτι πτωμένους και ενοχλητικούς πελάτες. Ευχαριστώ πολύ. Στηριχτείτε πάνω μου. Όποιος τολμήσει να σας αγγίξει, έτσι δηλαδή, να σας αγγίξει, θα βογγίξει. Μιλήσετε. Όχι, βόγγιξα. Μπα, γιατί βογκάς? Αγαπάω. Πολύ αγαπάω. Τι, το λαϊκό τραγούδι? Όχι. Τη λαϊκή τραγουδίστρια. Ωραία. Τη λαϊκή τραγουδίστρια απαγορεύεται να την αγαπάς. Και μην ξανατολμήσεις να την ενοχλήσεις, γιατί από πελαργό θα σε κάνω πελεκάνο της Μικών. Κάτσε ρε φίλε, πώς τα λες έτσι? Εγώ είμαι κύριος και λεφτάς. Μάλιστα, λοιπόν. Και μ' αρέσει να τους κάνω και δώρα. Απαγορεύεται? Όχι, τα δώρα επιτρέπονται, αλλά θα μου τα δίνεις σε μένα και θα τα δίνω εγώ. Και αν τα δέχεται, καλώς. Αν δεν τα δέχεται, θα τα επιστρέφω σε σένα και θα μου τα χαρίσει σε μένα για τον εκτελονισμό. Έγινε! Κάτσε να σε κεράσω ένα ουισκάκι τώρα. Ευχαριστώ πολύ, δεν πίνω. Λοιπόν, εμείς οι δυο θα γίνουμε πολύ καλοί φίλοι, Φίλοι να γίνουμε, αλλά μην ξαναρχίσεις πάλι τα ποκητά, γιατί μου θυμίζεις φορτηγό που ανεβαίνει τον Αχλαδόκαπο. Το κολοσούρτι που λέμε στη δημοτική.
πάρεις. Μάλιστα. Και άκουσε, πήγαινε τα μάξι στον καράζ για πλήσιμο και γρασάρισμα. Μάλιστα. Αντίο σας. Μικρέ, πλήσιμο, γρασάρισμα και γρήγορα γιατί υπάρχουν και άλλα γκαράζια. Πού το βρήκες εσύ αυτό το αμάξι? Στα σακουλάκια του ρολ. Και λίγες κουβέντες γιατί δεν είμαστε ένα και το αυτό. Α, σε προσέλαβε η Τζούλια για σοφέρ. Καταρχήν δεν απαντώ σε μουτζούρδες και λίγο μακριά μην με λερώσεις. Μίλα μου εξ αποστάσεως. Εμείς έχουμε φάει ψωμί και αλάτι μαζί. Γι' αυτό με κάνετε ταρατσού. Όχι, ακόμα εκεί είσαι εσύ. Άστα αυτά τώρα, πέρασμένα, ξεχασμένα. Για πες μου τώρα ρε μάγκα, βολεύτηκες? Ας είναι καλά το μπουζούκι, το εθνικών κεφάλαιων. Θα τρώω, θα πίνω και με τα φαγητού θα ρίχνω και τις ζεμπεκές μου. Ωραία μου σπάσανε το μπαγλαμά. Βελιάκο, πώς τα κατάφερες? Είμαι τυχερός. Γεννήθηκα με προσωπίδα, με μάσκα. Low Ranger. Και όποιος γεννιέται μασκοφόρος, λέει η μαμή στο χωριό μου, είναι πολύ τυχερό. Βελιάκο, πας και σε ρωτεύτηκε η βεντέτα μας. Κι αν δεν με ρωτεύτηκε θα με ρωτευτεί. Όλες αυτές λοξές είναι. Εξάλλου είδα κάτι υποψήφιους γαμπρούς που τους βάζω στο μικρό μου τσεπάκι. The pocket. Άντε φεύγω και γρήγορα τα μάξι γιατί έχουμε να χτυπήσουμε και δίσκους, έχουμε συνεννοήσεις με κομπρεσάριους, έχουμε να φτιάξουμε τα μαλλιά μας στο κομμωτήριο, ντεκαπάζ που λένε και άλλα πολλά που δεν μπορώ να σου αναφέρω για λόγους σκοπιμότητος τη στιγμή την παρούσαν ταύτην. Ο Κιθάνος πέθανε παραπονεμένος τώρα προς το καπήλο του Περπέμινα. Ο Κιθάνος πέθανε παραπονεμένος. Λίγο κοντηράκι. Πού πας? Βοήθησε με να ντυθώ. Μάλιστα. Κατέβασε μου το φερμουάρ. Μια κουβέντα είναι κατέβασέ μου το φερμουάρ. Έλα παιδάκι μου. Και αν μας πάρει ο κατήφορος. Κλείσε τα μάτια σου πρώτα. Και τα δύο. Έλα. Τι να κάνουμε, να τα κλείσω. Κατέβασέ το μου, τε. Εύκολο το έχετε το κατέβασμα. Περίμενε, μην τα ανοίξεις. Μάλιστα. Περίμενε. Να τα ανοίξω. Μην γκρινιάζεις. Μα θα πάθω πονόματο. Δεν είναι δουλειά αυτή να μου πάρετε μαύρα γυαλιά. Τώρα μπορείς να τα ανοίξεις. Σου είπα ότι μπορείς να τα ανοίξεις. Στάσου ντε, μη βιάζεσαι, δεν ανοίγουνε, κολλήσανε. Τους έκανες. Τους έσταξε λίγο κολλήριο από εκείνο που έχεις επάνω στην τουαλέτα. Βλάκα. Εδώ κολλήριο δεν υπάρχει. Αυτό είναι η κόλλα που κολλάω τις βλεφαρίδες μου. Αμάν, τι πάθαμε, κολλήσαν τα μπατζούρια. Τρέξε γρήγορα και ρίξε λίγο νερό στο μάτι σου. Γρήγορα. Καλά πάω. Πού πας? Αδιάφοροι θα πάρουμε τον δρόμο που
μασαίνουνε στην ίδια την πορεία. Το σταυρό του χωρισμού πάρε στον νόμο. Εδώ κλείνει η μικρή μας ιστορία. Η αγάπη και η λατρεία σε ψυχρή αδιαφορία, σε ψυχρή αδιαφορία καταλήγει. Και αυτοί που αγαπιόνται και ποτέ τους δεν ξεχνιόνται, είναι λίγοι, είναι λίγοι, είναι λίγοι, είναι λίγοι. Πάλι βογκάς. Δεν θα βογκάω μέχρι να την παντρευτώ. Μόνο τότε θα σταματήσω. Αν τότε είναι που θα βογγίξει σαν μοσχάρι που το σφάζουνε. Μπράβο, παιδί μου. Είσαι επιδεκτικός. Μπράβο. Νόμος της ζωής και πεπρωμένο, η αγάπη να πεθαίνει κάποια ώρα, σαν πουλί απ' το βοριά κυνηγημένο, σαν πουλί δίχως φωλιά μέσα στην πόρα. Η αγάπη και η λατρεία σε ψυχρή αδιαφορία, σε ψυχρή αδιαφορία καταλήγει. Και αυτοί που αγαπιόνται και ποτέ τους δεν ξεχνιόνται, είναι λίγοι, είναι λίγοι, είναι λίγοι, είναι λίγοι, είναι λίγοι, είναι λίγοι. Δεν μου λες, Ορίστε. εσύ που είσαι κοντά της, τι τη συγκινεί? Τι τη συγκινεί? Τα μνημόσυνα, οι κηδείες, Όχι, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ τι πράγμα τη συγκινεί για να της κάνω δώρο να πιάσει και τόπο. Για να πιάσει τόπο κάνεις μια ντουλάπα τρίφυλλη. Όχι, αυτά είναι χοντρά πράγματα. Θέλω κάτι μικρό και ακριβό. Μικρό και ακριβό είναι το χρυσαφικό. Ναι, αλλά τι να της πάρω, ρολόι? Όχι, ρολόγια έχουμε, 2 ξυπνητήρια και έναν γκούκο. Το βρήκα. Ναι. Θα της πάρω ένα χρυσό δαχτυλίδι. Όχι ένα. Τώρα της μόδας είναι κάθε δάχτυλο και δαχτυλίδι. Πάρ' της μια ντουζίνα για να μην σε περάσει και για φτωχό. Ναι, αλλά δεν ξέρω το γούστο της. Άστο αυτό σε μένα. Δώσε τα λεφτά εσύ και την εκλογή στην κάνω εγώ. Θα σου φέρω και απόδειξη. Αλλά εξηγημένη, Το δώρο θα το δώσω εγώ, εκ μέρους σου βέβαια. Μπράβο, είσαι πολύ καλός φίλος. Και όταν θα την πάρω, θα σε κάνω και κουμπάρο. Ο κουμπάρος και κουμπάρα. Πάρε 10 χιλιάρικα. Δώσε παιδί μου χιλιάρικα να κυκλοφορεί το χρήμα. Άτιμο, ερωτευμένο παιδί. Εσείς κύριε Μπουτάλογλου? Βεβαίως. Μα η δουλειά μου είναι αυτή. Με την καινούργια αλλαγή του προγράμματος θέλω να σας έχω στο μαγαζί μου. Όταν με πληρώσετε αυτά που θέλω, ευχαρίστω να δουλέψω στο μαγαζί σας. Ευχαριστώ. Εντάξει. Θα περάσουν τα κουβεντιά σου. Μα γιατί φαγώθηκες να πάρεις αυτή στο μαγαζί σου? Χάθηκαν οι τραγουδίστριες. Γιατί αυτή θα μου έρθει τσάμπα. Δεν σε καταλαβαίνω. Κάθε βράδυ ο γιος μου που είναι ερωτευμένος μαζί της χαλάει του κόσμου τα λεφτά στο μαγαζί που δουλεύει. Προκειμένου να πηγαίνει το χρήμα σε ξένες τσέπες, θα του τη φέρω εδώ να παραμένει στις δικές μας. Ωραίο κόλπο σκέφτηκες. Μα εγώ είμαι περπατημένος, δεν είμαι σαν το γιο μου. Εσύ φταίς που τον είχες εσωτερικό σε κολέγιο. Έπρεπε να τον αμολύσεις στην πιάτσα να μάθει τη ζωή. Είπα να το μορφώσω. Αλλά αυτός κουμπούρασε, γεννήθηκε κουμπούρας θα πεθάνει. Ύστερα τα έχω με τα αφεντικό της Τζούλιας. Πέρυσι μας πήρε εκείνο το νέο τραγουδιστή μέσα από τα χέρια. Τώρα θα του πάρω την τραγουδίστρια.
χτυπάς την πόρτα, μπορεί να είμαι γυμνή. Κοίταξα προηγουμένως από την κλειδαρότρυπα. Πάρε την περούκα μου και πήγαινε για φρεσκάρισμα. Μάλιστα. Θα της κάνω εγώ ένα πλήσιμο βιολογικό, με ένζημα. Άντε Λιάκο, ακόμα αυτή η περούκα μου. Τη στεγνώνα δεσποινής Τζούλια, ένα μπουκάλι ουίσκι έβγανε με το πλήσιμο. Εντάξει. Ορίστε, έτοιμη είναι. Θα με βοηθήσεις? Βεβαίως. Και βιάζομαι. Ορίστε. Να σγούψω, να σγούψω. Πώς με βρίσκεις, εντάξει? Όχι. Σας λείπει κάτι. Τι? Αυτό εδώ. Τι είναι αυτό? Ένα κόσμημα. Στολίδι της ομορφιάς σας από μένα. Όμορφο είναι. Είναι από εκείνα τα ημιτασιόν, Όχι ημιτασιόν, δεσποινής Τζούλια, όχι ημιτασιόν, ολοχρυσιόν είναι. 10.000 κάνει. Και πού τα βρήκες εσείς τα λεφτά? Μέσα στις τσέπες μου. Με δουλεύεις? Ασφαλώς και σας δουλεύω, αφού εργάζομαι σε εσάς. Λιάκο, πες μου γρήγορα πώς βρέθηκε αυτό το πράγμα στα χέρια σου. Μην ανησυχείτε, δεσποινής Τζούλια. Ούτε λαθρέο είναι, ούτε κλεμμένο. Ορίστε και η απόδειξη πληρωμής. 10.000. Και το πλήρωσες εσύ? Τι σας νοιάζει εσάς? Πάντα τα δώρα των γυναικών κάποιος βλάκας τα πληρώνει. Λιάκο, Ορίστε. εξήγησέ μου γρήγορα ποιος το πλήρωσε αυτό. Εγώ. Εσύ. Μάλιστα, μην με βλέπετε όπως παρουσιάζομαι, είμαι κρυφοπτωχός. Δηλαδή? Να, πίσω μου έρχεται πολύ χρήμα. Μπροστά πάω εγώ και το χρήμα με ακολουθεί. Ούτε και τώρα καταλαβαίνω. Θα σας εξηγήσω αμέσως. Δεσποινής Τζούλια, ο πατέρας μου είναι ο μεγαλύτερος βαμβακέμπορος της Λιβαδιάς. Αφού δεν τον φωνάζω μπαμπά, τον φωνάζω μπαμπάκι. Όλα αυτά τα μπαμπάκια που βλέπετε στην αγορά, ζιγ-ζακ, παστεριωμένα και αποστηρωμένα, είναι δικά μας. Και εσύ δουλεύεις αφέ? Από χόμπι, δεσποινής μου. Άλλος το ρίχνει στο ψάρεμα. Εγώ το ρίξα στο τεμόνι. Και γιατί δεν μου το είπες από την αρχή? Επειδή είδα ότι δεν έχετε και πολύ συμπάθεια στους λεφτάδες. Δεν ήθελα λοιπόν να νομίσετε ότι πάω να σας κατακτήσω με τα λεφτά μου. Έχουμε και προσωπικότητα. Και επειδή συνήθως, δεσποινής Τζούλια, αυτοί που έχουν πολλά λεφτά είναι βλάκες, αποφεύγω να το λέω για να μην με περάσετε και εμένα για βλάκα. Και τώρα, επιτρέψατε μου να αποσυρθώ στα ιδιαίτερα διαμερίσματά μου. Πάω να πλύνω τα μάξι. Άφησέ το όπως είναι. Αστιεύεστε. Επάνω μας έχουν γράψει θέλω πλήσιμο. Ας έχουν γράψει. Από σήμερα τα μάξι θα πλένετε στον γκαράζ. Και μη σε ξαναδώ να μ' ανοίξει την πόρτα του αυτοκινήτου. Και από πού θα βγαίνετε, από το παράθυρο? Άσε τα αστεία. Από σήμερα δεν είσαι σοφέρ μου. Δεν είμαι σοφέρ σας. Και τι είμαι τότε? Ο καβαλιέρας μου. Όπα. Εντάξει. Όπως διατάξετε. Ο βραχίωνάς μου σας περιμένει. Στηριχτείτε στον μπράτσο μου. Και όπως λέει και ο συνάδελφός σας Καζαντζίδης, ας είναι καλά τα μπράτσα μου και τα γερά μου χέρια. Είσαι αγόρι τσιπτικό κι είμαι κορίτσι φθηνό. Δώσε μου την αγάπη σου και ό,τι θα σου δίνω. Και τις νυχτιές, και τις νυχτιές, στα κεφιά τα μεγάλα, τον ερώτα θα πίνουμε οι δυο μας τα λαστάρα. Δύο καρδιές, δύο φωτιές και ο πατής και άλλα. Δύο καρδιές, δύο φωτιές και ο πατής και άλλα. Μαζί τα ξημερώματα και αγκαλιά τα βράδια, ντουέτο τα δυο στόματα, ξάπλες, φιλιά και χάδια. Και τις νυχτιές, και τις νυχτιές, στα κεφιά τα μεγάλα,
στα άλλα. Δύο καρδιές, δύο φωτιές και ο πατής και άλλα. Δύο καρδιές, δύο φωτιές και ο πατής και άλλα. Και ο πατής και άλλα. Και ο πατής και άλλα. Ωραίο το δαχτυλίδι. Πολύ ωραίο. Μα ξέρω και ψωνίζω. Η Τζούλια πολύ ενθουσιάστηκε μέχρι που με φίλησε. Δικό μου είναι το φίλι, δώσ' μου το. Άρτο. Δώσ' της και ένα από μένα. Ελήφθη. Τι άλλο σου είπε για μένα, πες μου, τι άλλο. Αχ, μου είπε για σένα να δεν στα λέω για να μην πάρεις θάρρος, για να μην πάρεις θάρρος. Έλα μωρέ, πες μου τι σου είπε για μένα. Αχ, μου είπε για σένα ότι πολύ σε εκτιμάει, αλλά στη βράση κολλάει το σίδερο. Ρίχτε κανένα γουνάρικο να ζεσταθεί περισσότερο. Έγινε, πόσο κάνει. Α, δεν ξέρω από το Μάρια. Να βάλω 10.000. Βάλε 10, 20, 30.000 και αν δεν φτάνει για ολόκληρη γούνα τις παίρνουμε και κοντογούνι. Ελπίζω με τη γούνα να ενδώσει. Δώσε εσύ και θα ενδώσει αυτή. Ένα, δύο... Τι τα μετρά, σωστά είναι. Ναι, αλλά μπορεί να είναι κανένα παραπάνω να μην σε ρίξουμε κιόλας, κατάλαβα. Άδικα τα ξενύχτια σου, δεν θα πιαστώ στα δίχτυα σου και μη δεν την πλαρώνεις. Μη σπαταλάς την ώρα σου, άδικα παν τα δώρα σου και άδικα πληρώνεις. Έχω μεγάλη ζήτηση και γίνεται συζήτηση και γίνεται συζήτηση γύρω από το όνομά μου. Κι αν έχεις ειδικότητα, την αποκλειστικότητα δεν δέχεται η καρδιά μου. Και το γλέντι μου έχω μόναχα φέντη μου κι αγάπες δεν γουστάρω. Κι αν η καρδιά μου φλέγεται και για μια αγάπη καίγεται, τη σβήνω σαν τσιγάρο. Έχω μεγάλη ζήτηση και γίνεται συζήτηση γύρω από το όνομά μου. Κι αν έχεις ειδικότητα, την αποκλειστικότητα δεν δέχεται η καρδιά μου. Δεν δέχεται η καρδιά μου, δεν δέχεται η καρδιά μου. Να πάω στο καμαρίνι της να τη δω από κοντά. Τι το θες, την είδες από μακριά. Πιο καλά να κρατάς αποστάσεις, αποφεύγονται και οι συγκρούσεις. Δεν μπορώ, θα πάω, δεν κρατιέμαι. Καλά, πήγαινε, αλλά μην της πεις τίποτα για δώρα. Γιατί? Γιατί οι γυναίκες θέλουν να τους κάνεις δώρα, αλλά να τα ξεχνάς. Έτσι και τους τα υπενθυμίσεις, τις έχασες. Ξέρω εγώ κουτός είμαι τώρα θα τις μάθω τις γυναίκες εγώ. Μπράβο, εραστή μου. Πορφύριο Ρουμπιρόζα. Πώς είσαι έτσι, ρε παιδί, σαν ψηλό καμπαναριώτης. Ναι. Τα σέβη μου. Μα δεν τρώγεσαι πια. Έσχος! Δεν το περίμενα ποτέ αυτό. Δεν πρόλαβα να πω μια κουβέντα και με πέταξε έξω. Καλά σου έκανε. Γιατί? Γιατί νόμιζα ότι θα της μιλήσεις για το δώρο που της έκανες. Μα δεν είπα κουβέντα. Πού να ξέρω ότι δεν θα πεις. Είσαι και φαφνατάς. Είσαι φλίαρος, είσαι κουτσομπόης. Μιλάει, τα λέει η γλώσσα σου. Μην πηγαίνεις κοντά της, ρε παιδάκι μου. Αδιαφόρησε, πώς το λένε. Άστη να ψηθεί στο ζουμί της και θα σου έρθει στο πιάτο. Δεν ξαναλέω λέξη. Έτσι, μπράβο. Η σιωπή μου προς απαντήσει. Η σιωπή είναι χρυσός. Πάμε, Λιάκο. Μάλιστα. Καληνύχτα σας. Είδες τι σου έλεγα. Με το δαχτυλίδι σου είπε καληνύχτα. Με τη γούνα θα σου πει και καλημέρα. Καληνύχτα σας και στο επανειδήν.
Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Θα ήθελα μία γούνα. Ευχαριστώ. Να την δοκιμάσω, Κοντή μου είναι λιγάκι. Όχι, ξέχασα. Δεν είναι για μένα. Θα σου γράψω ένα τραγούδι με πολύ δάκρυ. Θα πλημμυρίσει από Περιστέρι μέχρι Μπουρνάζι. Πότε το εμπνεύστηκες? Τώρα. Άκου τίτλο. Η στέρνα. Ρεφρέν. Γέμισε η στέρνα δάκρυα και εγώ κλαίω στην άκρια. Πότε θα γράψουμε τα τραγούδια σε δίσκους? Μόλις τα γράψω. Ναι, καλά. 2 μήνες θα ακούω αυτό. Χαίρετε. Πού ήσουνα, μπορείς να μου πεις πού ήσουνα? Στα μαγαζιά. Και τι έκανες στα μαγαζιά? Διαλέγω πριν από σας για σας. Είσαι τρελός. Όχι εγώ, ο άλλος. Αμέσως. Αυτή για σας. Καλά, καλά. Θα τα πούμε μετά. Καινούρια έμπνευση. Η γούνα. Ρεφρέν. Μάλιστα. Μου κάψε σκυρά τη γούνα και έχω μέσα μου φουρτούνα. Καλό, Καλό δεν θα πει τίποτα, μαΐστρο μου. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Θα φορεθεί πολύ το χειμώνα. Εγώ πάω να ετοιμάσω κάτι να φάμε. Στο καλό. Μια φούντωση, μια φλόγα έχω μέσα στην καρδιά. Λες και μαγιά μου έχεις κάνει φράγκο Συριανή γλυκιά. Λες και μαγιά μου έχεις κάνει φράγκο Συριανή γλυκιά. Σε ανταμώσω κάτω στην ακρογιαλιά. Θα θέλα να με χορτάσεις όλο χάδια και φιλιά. Θα θέλα να με χορτάσεις όλο χάδια και φιλιά. Εσύ φίλε, το ξέρεις ότι έχεις φωνή? Τι μου, γκώσιμαι και δεν έχω φωνή. Όχι, θέλω να πω ότι έχεις φωνή καλλιεργήσιμη. Να την καλλιεργήσουμε, να την ποτίσουμε, να την κοπρίσουμε, να την κλαδέψουμε. Δεν θέλω χιούμορ. Εγώ που λες, νεαρέ μου φίλε, έχω ανακαλύψει όλες τις πρώτες φίρμες. Και εσύ είσαι γεννημένος τραγουδιστής. Και είσαι και θεαματικός, δηλαδή έχεις θεωρία. Θα σε βγάλω στην πίστα. Εμένα? Εσένα, τι άλλο τραγούδι ξέρεις? Τα κάλαντα. Δεν θέλω αστεία, δεν θέλω αστεία. Εσύ έχεις μέσα σου μέταλλο. Έχω κάνει 3 χρόνια στα μεταλλεία του Λαβρίου, γι' αυτό. Πάλι τις πλάκες. Για ρίξε μου ένα ντο. Ένα ντο. Ναι. Ντο. Πιο βραχνό. Ντο. Ακόμα πιο βραχνό. Τι πάθαμε. Ντο. Κατέβαινε, κατέβαινε. Ντο. Έλα βραχνάδα. Έλα, ρίξ' το πιο βραχνό! Δώσ' του ακόμα! Κάτσε να στο βγάλω πουδιασμένο! Στοπ! Στοπ! Μη βγαίνεις! Καινούρια έμπνευση! Ο πνιγμένος! Χαίρετε. Καλώς ήλθατε στο μαγαζί μου. Καθίστε. Ευχαριστώ. Εύχομαι να συνεργαστούμε. Αυτό εξαρτάται από εσάς. Νομίζω ότι οι όροι μου είναι ευνοϊκοί. Να τους ακούσω. Καταρχήν, πέστε μου τι θα γίνει με το συμβόλαιο του κέντρου που δουλεύετε. Από ό,τι ξέρω δεν έχει τελειώσει ακόμα. Ναι, είναι η αλήθεια ότι δεν έχει λήξει ακόμα, αλλά μην ανησυχείτε. Θα το σφάω όποτε θέλω εγώ. Πέστε μου εσείς τι δίνετε.
Πώς σας φαίνεται το μαγαζί? Ωραίο. Πολύ ωραίο. Και με την υπογραφή του συμβολέου σας δίνω 50.000 προκαταβολή. Τι το σκέφτεστε? Έπρεπε κιόλας να είχατε απαντήσει. Τέτοια λεφτά που δίνω δεν δίνονται εύκολα. Ένα λεπτό. Ορίστε. Μπορώ να σου πω. Τι σημαίνει? Θέλω τη γνώμη σου. Για τι πράγμα? Για κάτι καλλιτεχνικό. Άμα είναι για καλλιτεχνικό, εγώ είμαι μάνα. Τούτος εδώ μου δίνει 5.000. Το μήνα? Όχι, τη βραδιά. Τη βραδιά? Τη βραδιά! Είναι ξύπνιος! Μωρέ, ξύπνιος είσαι. Αλλά στο άλλο μαγαζί παίρνω 30.000. Τη βραδιά? Όχι, το μήνα. Α, με μπερδεύεις. Τη μια μου λες τη βραδιά, την άλλη το μήνα, τι θα γίνει με σένα? Αφού ο καθένας έχει δικό του τροπάρι, τι θες να κάνω? Λοιπόν, για να τα ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Πού σου δίνει τα περισσότερα? Εδώ. Εδώ θα κλείσεις. Ναι, μην βιάζεσαι. Το συμβόλαιο μου με τους άλλους δεν έχει λήξει ακόμη. Να το λήξεις εσύ. Αυτό σκέφτομαι να κάνω κι εγώ. Γιατί ετούτος με την υπογραφή μου δίνει 50.000. 50.000? Γρήγορα το στυλό! Στάσου, μην βιάζεσαι. Ναι. Το μόνο εύκολο πράγμα είναι να βάλεις μια υπογραφή. Μετά όμως τι γίνεται? Μωρέ, κοίτα το τώρα κι άσε το μετά. Λεφτά είναι αυτά, θα τα αφήσεις να σου φύγουνε. Τα λεφτά όπου τα βρεις να τα τσακώνεις. Δηλαδή εσύ λες να υπογράψω. Καθυστέρησες και μισή ώρα. Προχώρα. Ντουο πεπόνια, ερχόμαστε. Λοιπόν, σύμφωνοι. Το αποφασίσατε? Ναι. Έχω έτοιμο και το συμβόλαιό σας. Ωραία. Διαβάστε. Από εκεί άστο, το διάβασα εγώ. Το στυλό σας. Ορίστε. Καλορίζικο. Καλές δουλειές. Υπόγραψε, σου λένε. Το είδες με τα μάτια σου? Ναι. Κάντε το κορόιδο, έρχεται. Πάω στο καμαρίνι της για κατασκοπία. Δεν το δένω. Ναι. Να εισέλθω. Τι ερώτηση είναι αυτή? Όχι, είπα. Εισέρχομαι. Κάτι πολύ με κοιτάς. Για να γνωριστούμε καλύτερα. Τι συμβαίνει? Άσχημες πληροφορίες μου έδωσαν για σένα. Η κατασκοπία οριάζει σε βάρος σου. Όπως ως φράνθηκα το πας για πραξικόπημα. Κι εγώ προδοσίες δεν σηκώνω, τον προδότη το σκοτώνω. Τι σου είπανε δηλαδή, μπορείς να μου πεις? Ότι κουβεντιάζεις με αντίπαλα στρατόπεδα. Μη φοβάσαι. Μια πρόταση μου κάνανε. Δεν ξέρω αν ήταν πρόταση ή παρένθεση, αλλά ένα σου λέω. Προδοσίες δεν σηκώνω, τον προδότη το σκοτώνω. Αυτό θα το κάνω τραγούδι. Σου ξεμέγα, Τζούλια. Σκέψου πριν την κοπανίσεις. Σκέψου συναδελφικά. Μου χρωστά μια δεκαμερία. Την πληρώνεις εσύ? Ευχαρίστως. Αλλά δεν έχω μαζί το τσεκ των επιταγών. Τότε άσε με να κάνω τι θέλω εγώ. Σ' άρεσε η γούνα? Εμένα πολύ. Εκείνης πώς της φάνηκε? Α, ενθουσιάστηκε. Αφού με έβαλε και την πήρα μαζί μου για να τη βάλει κιόλας. Και έχω και κάτι πολύ ευχάριστο να σου πω. Τι είπε το ναι? Το είπε, αλλά όχι σε σένα, στον πατέρα σου. Δηλαδή με ζήτησε από τον πατέρα μου? Όχι, ο πατέρας σου τη ζήτησε και αυτή δέχτηκε. Τι δέχτηκε? Να γίνει η γυναίκα του? Όχι, τραγουδίστρια του μαγαζιού σας. Τυχεράκια. Ερωτευμένο παιδί. Από αύριο θα την έχεις μέσα στο μαγαζί σου. Μέσα στα πόδια σου θα κυκλοφορεί. Και όλα αυτά τα χρωστά σε μένα. Αγώνα έκανα για να την πείσω να έρθει κοντά στην οικογένεια. Μπράβο, να σε φιλήσω. Άσε με παναθεμάσαι, με έχεις ρημάξει τα φιλιά. Δώσε και κανένα χιλιάρικο για τα προξενιά. Ένα μόνο, πάρε δύο. Θα πάρω. 1, 2, 3. Δεν πειράζει να πάρω 3, έτσι. Κάνω κι άλλο. Πάρε.
που με ζέστανες, θα σε φιλήσω κι εγώ. Ρασιλιάκο, Ναι. δεν θα μου κλείσεις καμιά συνάντηση μαζί της έτσι, ιδιαίτερη να πούμε, Α, σαν πολύ βιαστικός είσαι. Μα την αγαπάω. Θέλω να βρεθώ κοντά της, να καταστρώσουμε σχέδια για το μέλλον. Ποιο μέλλον, βρε γερό παρατατικέ. Εσύ δεν έχεις ούτε παρόν, άσε μας τώρα. Ακόμα δεν πήραμε το οικόπεδο κι εσύ θες να χτίσεις. Άμα θες εσύ τα καταφέρνεις. Καλά, άστο σε μένα και θα το φροντίσω. Τσιν, τσιν, τσιν. Καλό, Πως της έδωσε προκαταβολή τα αφεντικός, 50.000. Τι κάνουμε. Αυτός έδωσε προκαταβολή 50.000, εσύ της χρωστάς μια δεκαμερία. Μην την είδατε, μην την απαντήσατε. Σταμάτα, μωρέ. Κι εγώ δεν είμαι από εκείνα τα παιδάκια που κάνουν το μέλι μέσα από τα χέρια του. Τι θα κάνεις? Πότε έχετε πρεμιέρα στο μαγαζί? Μεθαύριο. Δεν θα κάνετε. Τι με κοιτάς, μωρέ. Είπα δεν θα κάνετε και δεν θα κάνετε. Και αν τεστρίβε τώρα μη σε δούνε κανένα μάτι εδώ μέσα. Άντε. Δεν είναι πολύ, δεν μου εξήγησε. Εμπρός. Τι θα γίνει με αυτό το πουτάλογλου? Ποιο πουτάλογλου? Τον ιό. Θέλει οπωσδήποτε να σε δει. Εμένα. Ναι. Μα δεν ξέρω κανένα πουτάλογλου. Α, μην πας να με τρελάνεις και εμένα. Φτάνει ένας τρελός δεσποινής Τζούλια. Δεν είμαι η Τζούλια. Τι, δεν είσαι η Τζούλια? Και ποια είσαι τότε? Η αδερφή της η δίδυμη? Όχι. Είμαι η Μιράντα, η σωσίας της, που την τουμπλάρω στις ταινίες της. Ίδια είστε, με κάτι μικροδιαφορές. Εσείς έχετε μια ελιά στο μάγουλο που δεν έχει εκείνη. Δεν είναι αληθινή. Ψεύτικη είναι. Ψεύτικη? Α, τότε είσαστε οι ίδιοι ακριβώς. Πολύ ξεγελιώνται. Μέχρι που μου ζητάνε αυτόγραφα. Αυτό είναι. Ιδού οι λύσεις. Λοιπόν, εγώ δεσποινής Μιράντα, δεν θα σας ζητήσω αυτόγραφο. Αλλά θα σας ζητήσω μια χάρη που μπορεί να σας βγει και σε καλό. Καταρχήν, είστε ανήπαντροι. Βεβαίως. Μήπως είστε ερωτευμένοι? Δεν είμαι χαζή. Κάθε κοπέλα σήμερα κοιτάζει το συμφέρον της. Άτιμο! Λέγε μου τέτοια, λέγε μου τέτοια. Μα για το συμφέρον σας μιλάω κι εγώ. Υπάρχει άντρας πλούσιος και χαζός που σας λατρεύει. Εμένα. Όχι εσάς, την Τζούλια. Α! Αλλά αφού της μοιάζετε, αντί να λατρεύει εκείνη, να λατρεύει εσάς. Και άσχημη ιδέα. Μπράβο, είσαστε έξυπνη κοπέλα. Εμείς οι δύο θα συνοηθούμε μια χαρά. Δεν μου λέτε, είσαστε ελεύθεροι αύριο? Και αύριο. Και μεθαύριο. Και όποτε θέλω. Εντάξει, θα σας χρειαστώ οπωσδήποτε. Δώστε μου το τηλέφωνό σας και θα πληρωθεί πολύ ακριβά. Ορίστε η κάρτα μου. Όποτε θέλετε τηλεφωνήστε μου. Αυτές τις μέρες μην ξεκολλήσετε από το ακουστικό σας καθόλου. Θα σας χρειαστώ οπωσδήποτε. Τι συμβαίνει, Λιάκο? Τίποτα, τίποτα. Σαν αδερφούλες, σαν αδερφούλες. Γεια σου, Μιράντα. Γεια σου, Τζούλια. Έχεις ώρα εδώ? Όχι. Πέρασα να σε δω για λίγο. Καλά έκανες. Κάτσε. Εντάξει, τα κανόνισα. Σοβαρά? Μα τι παιδιά είμαστε τώρα. Εγώ δουλεύω για σένα. Λοιπόν, θα τη δεις σύντομα και πολύ αλλαγμένη. Μέχρι που μπορεί να φτάσετε και σε γάμο. Να σε φιλήσω! Όχι, όχι άλλο φιλί. Μην βγάλουμε και κανένα όνομα. Λοιπόν, αύριο και μεθαύριο να μην φύγεις από το σπίτι σου, θα σου τηλεφωνήσω για τη μεγάλη συνάντηση. Μη μου το λες, δεν θα κοιμηθώ από τη χαρά μου. Όχι, να κοιμηθείς για να είσαι και φρέσκος. Να αποκτήσεις επιδερμίδα. Άτιμο, ερωτευμένο παιδί. Να κοιμηθείς, έτσι. Δεν έχεις ακούσει που λένε ο ήλιος τρέφει τα παιδιά και ο ύπνος τα μοσχάρια. Κάτσε να σε χτενίσω λιγάκι. Ορίστε. Να, δεν στα έλεγα. Απόψε κάνουν πρεμιέρα. Το ξέρω. Έχω τηλεφωνήσει και στα παιδιά να έρθουν εδώ να το κουβεντιάσουμε, να μην γίνουμε και βούκινο στο μαγαζί. Νάτι. Γεια σας. Καλώς τα παιδιά.
Δεν μου λέτε, είστε έτοιμοι για απόψε? Πανέτοιμοι. Αυτοί οι δυο που βλέπεις θα καθαρίσουν για απόψε. Μακάρι. Γιάκο, εγώ φεύγω. Πάω στο κομμωτήριο. Μάλιστα. Και επειδή προβλέπω ότι θα αργήσω, θα πάρω ένα ταξί και θα πάω κατευθείαν στο κέντρο. Δεν τα ξέρεις όλα τα κομμωτήρια. Κι εγώ. Εσύ κατά τις 10 πάρε τα μάξι και τις τουαλέτες μου κι έλα. Μάλιστα. Μην αργήσεις, Όχι. Au revoir. Yes. Ναι, Δεσποινής Μιράντα, εσείς. Ναι, πάρτε γρήγορα ένα ταξί και ελάτε αμέσως στο σπίτι της Τζούλιας. Τι? Μη ρωτάτε τίποτα άλλο. Ελάτε αμέσως στο σπίτι της Τζούλιας. Ναι. Ναι. Έφτασα. Ήρθες, πώς έφτασες έτσι γρήγορα? Πέταξα. Πέταξες, πουλάκι έγινες, πουλάκι. Πελεκάνο της Μυκόνου μου εσύ. Η ερωτευμένη είναι σαν τον άσπρο σύμφωνα. Πού είναι η Τζούλια? Κάτσε βρε να πάρεις ανάσα, μη σκάσεις, έχεις και υπόταση. Μπορεί να σκάσεις πριν τη συναντήσεις. Πήγαινε να της πεις ότι ήρθα. Εσύ ήρθες, αλλά εκείνη δεν ήρθε ακόμα. Τι? Σιγά παιδάκι με κοψοφόλιες, δηλαδή... Τι, δεν είναι εδώ? Εδώ είναι, δηλαδή δεν είναι εδώ ακριβώς, αλλά θα έρθει όμως. Πού θα πάει? Έλα, ξαπλώσε καμιά πολυθρόνα, να ξαπλώσω εδώ στο καναπέ. Σώπα, ξεπουσκώνεις σαν βουλκανιζέτερ, μας πιάσει και κανένα λάστιχο. Εγώ θέλω την Τζούλια. Κάτσε κάτω, βρε ερωτευμένο σουβλάκι. Μα τι γίνεται, πολύ καθυστερεί. Μην ανησυχείς, μην κάνεις έτσι, στον δρόμο είναι, έρχεται. Και αν δεν έρθει? Μην το γρουσουζεύεις, σου λέω το πράγμα. Ναι, μα εγώ αυτή τη στιγμή την περίμενα 6 ολόκληρους μήνες. Και αν περιμένεις και 6 χρόνια, και 6 ώρες ακόμα δεν χάλασε ο κόσμος. 9,5 ώρα. Λοιπόν, εγώ πρέπει να πεταχτώ σε μια δουλειά. Τι φεύγεις? Όχι, θα πεταχτώ κάπου και θα ξαναγυρίσω. Και ύστερα πρέπει να μείνετε και μόνοι σας. Έχετε πολλά να πείτε, έτσι, κουτσούκουτσούκουτσούκ. Ερωτευμένα είσαστε. Τι, μήπως δεν θέλεις? Πώς δεν θέλω, πώς δεν θέλω. Αλλά ξέρεις, εγώ μόνος μου φοβάμαι. Έλα μωρέ που φοβάσαι, ολόκληρο παλικάρι, τώρα φοβάσαι. Να, βάλε το pick-up, πιέσαι και κανένα ουισκάκι, να, από εδώ μέσα είναι το μπαρ. Μόλις τρίπεις δεξιά, πίσω από το φαρμακείο που είναι η Εύγα, ο φούρνος στη γωνία, αριστερά μέσα. Κατάλαβες τι είναι. Και να δεις που όλα θα έρθουν μια χαρά. Να δεις τι ωραίο που θα περάσετε. Άτιμο. Κάτσε να βγάλω και τα λουλούδια έξω, μην πάθετε καμιά δηλητηρία έτσι, κατάλαβες. Κάτσε, ξεκουράσου. Bye bye. Αν τι νόμιζες πως θα τα άφηνα έτσι? Αν είσαι εσύ πονηρή, εγώ είμαι πιο πονηρός. Δίδωσέ την στο καμαρίνι. Δεν είμαστε καλά. Σε παρακαλώ, άφησέ με, σου λέω. Άφησέ με. Άντε τώρα να δούμε πώς θα κάνει πρεμιέρα ο Μπουτάλογλου. Γεια σας. Έλα, Λιάκο, γιατί άργησε? Ναι, είχαμε επισκέψεις γι' αυτό. Ποιος ήρθε? Ο ιός Μπουτάλογλου.
Και τι ήρθε να κάνει? Ήρθε να σας ευχηθεί καλή επιτυχία. Τον άφησα σπίτι και έφυγα. Και γιατί τον άφησε σπίτι? Μια και δεν έχουμε σκύλο, τον άφησα να το φυλάει. Δεσποινής Τζούλια, λίγα λουλούδια εκ μέρους μου για μια θριαμβευτική επιτυχία. Σε ευχαριστώ, Λιάκο. Η χειρονομία σου με συγκινεί. Είσαι πολύ ευγενικός. Άλλος πλήρωσε, άλλος εισπράττει. Ξέρεις, Λιάκο, Ορίστε. να στο άλλο μαγαζί έχω ξεχάσει το γούρι μου. Εκείνο το ματόχατρο με τα σταυρουδάκια που το κρατώ πάντα τον τραγουδό. Καλά, εκείνο δεν αξίζει. Τίποτα μη στεναχωριέσαι. Όχι, δεν αξίζει, αλλά όταν δεν το είχα πάνω μου όλα μου πάνε στραβά. Καλά, και τι θέλεις να γίνει τώρα? Να, αν ήθελες να πεταχτείς με στην κουβόλα να μου τα φέρεις. Ό,τι θέλει Δεσποινής Τζούλια. Η Τζούλια μας. Η ανθοστήλη μας. Η κολόνα του μαγαζιού μας. Σπέβδο βραβέως. Μα σας είπα 100 φορές δεν είμαι η Τζούλια. Είμαι η σωσίας της που την τουμπλάρω στις ταινίες της. Να μας το αποδείξεις. Ορίστε, η ταυτότητά μου. Μιράντα Χατζηθωμά. Να ρε που θέλετε να κάνετε και τα τζίνια. Κορόιδα. Θα αρχίσετε γρήγορα να μου φέρετε τη Τζούλια. Εγώ τι έφταιγα να ταλαιπωρηθώ. Σας έφαγε η ομοιότης. Ξέρετε τι θέλετε τώρα εσείς? Να σας κάνω μήνυση. Αν αυτό σας αποσυμπιώνει να την κάνετε. Προς το παρόν όμως, πάμε να σας κεράσω ένα ουισκάκι. Μιράντα, τι θες εσύ εδώ, δεν πήγες στο σπίτι ακόμα? Πώς πήγα, αλλά δεν πρόλαβα να μπω μέσα γιατί με αρπάξαν και με φέραν κατευθείαν εδώ. Τι να σε κάνουν εδώ? Άκου τι έπαθα. Με περάσανε για την Τζούλια και με φέραν να τραγουδήσω. Έτσι, Μετά τις απαγωγές διπλωματών έχουμε και απαγωγές τραγουδιστριών. Δεν έγινε. Τώρα θα γίνει. Τρέξε γρήγορα να ειδοποιήσει την Τζούλια. Τρέχω. Και πού είσαι, Μιράντα, στο άλλο μαγαζί για σένα έχει ρόλο. Έχει θέση. Έτσι. Ευχαριστώ. Πού είναι η Τζούλια? Έλατε, αυτό ρωτάω κι εγώ. Πού είναι η Τζούλια? Είχες ραντεβού μαζί της? Είχα άλλο. Δεν το βλέπω να πραγματοποιείται. Και ο Ιάκος πού είναι? Έφυγε με κάτι τουαλέτες. Στο μαγαζί θα πήγαινε. Πάμε. Σταθείτε ρε παιδιά. Έρχομαι κι εγώ μαζί σας. Τζούλια, Τζούλια, φύγε! Κρύψου, εξαφανίσου, πήγαινε στην καρταρόμπα. Μα τι έγινε, τι συμβαίνει? Θα σου εξηγήσω μετά, φύγε τώρα. Έλα από εδώ. Δεν λες, φιλαράκο, από πού πάνε για τα καμαρίνια? Το καφεδάκι σας, Δεσποινής Τζούλια. Merci.
Κούκλα είστε, κούκλα. Κι άμα το πιείτε αργότερα μπορώ να σας δω και το φλιτζάνι. Άμα με βρείτε εδώ. Όχι, όχι εμένα με κλέψατε. Εγώ είμαι η άλλη. Πολύ βαριά είναι ρε του. Με βάρινο μουσακάς. Τι φέρετε, σας την έφερα. Και επειδή μείνατε μπουκάλα από πρόγραμμα, αφήστε, θα σας εξυπηρετήσω εγώ. Ηλίκιε! Κυρίες και κύριοι, η Αχαραντάν. Δεν έγινα μάγκας, αλλά πάω να γίνω μπουζουξής. Και όταν πας για μπουζουξής πρέπει να έχεις και το ανάλογο ύφος. Βαρύ, σέρτικο και γλυκύ βραστό. Η γλυκή βραστό, λέω. Καθότι σήμερα η εποχή μας είναι πολύ μπουζουκοειδής και σπαζοπιατού, αποφάσισα κατόπιν ορίμου σκέψεως και με την ευχή της μανούλας μου να γίνω μπουζουξής. Και μάλιστα μπουζουξής εθνικής κατηγορίας. Κάποτε οι μανάδες το είχαν κρυφό καμάρι και λέγανε με υπερηφάνεια: «Ο γιος μου σπουδάζει γιατρός». Σήμερα είναι ευτυχής η μάδερ που λέει: «Ο γιος μου σπουδάζει μπουζουξής, θα τα οικονομήσουμε». Καθότι σήμερα λέω δεν έχουν πέρασει οι άνθρωποι της πένας, αλλά οι άνθρωποι της πενιάς. Οι οποίοι ήροι στο εμπαρόδο μπορεί να μην έχουν πιάσει ποτέ στη ζωή τους πένα και μολυβδοκόντυλο, αλλά περνάνε στην πένα. Ταύτα είδα και εγγράφουν στο Κονσερβατουάρ Μπουζουξέσιον διανωτέρα σπουδάς και διπλοπενιάς. Και για να βοηθήσω τη μορφωσή μου, κάθε βράδυ κάνω και φροντιστήριο στη σχολή Ζαμπέτα. Γιατί έτσι και βγω καλός μπουζουξής, θα φάω κανένα πιάτο φαΐ από αυτούς που σπάγανε τα πιάτα στην κεφάλα τους. Τώρα θα μου πεις, για στάσου κύριε, το θεωρείς τόσο εύκολο να γίνεις λαϊκός τραγουδιστής και μπουζουξής? Όχι παιδιά, εύκολο δεν είναι, αλλά δεν είναι και δύσκολο. Εδώ οι άνθρωποι ανεβήκανε στη σελήνη, Φραμάουρο. Και εγώ δεν θα ανέβω στο πάρκο. Πάρκο το λέμε εμείς αυτό. Εξάλλου από κάτι άσματα που λένε οι άλλοι ως το κατωτέρο, ντρίκι ντρίκι χλαμπαχλούπα ή παλιοζωή, ντρίκι ντρίκι χλαμπαχλούπα βράδυ και πρωί, εγώ μπορώ να τα πω καλύτερα. Γι' αυτό βγήκα ενώπιόν σας να με ακούσετε, να με κρίνετε και ή να μου δώσετε κουράγιο να συνεχίσω ή να με αφήσετε πεταξεραστέο για το Σεπτέμβριο. Και μπαίνω στη δοκιμασία, ή μάλλον μπαίνετε. Πιστεύω όλοι να έχετε ακούσει από το πιτσικότσι την επίσημη αγαπημένη. Ακούστε την από μένα με φωνή πιτσικοτσικοποιημένη, αλλά κάπως βελτιωμένη και παροδημένη. Μαέστρο, αβάτζο. Ξύπνησα νύχτα και μες στη σκέψη μου άναψαν φώτα. Κι ήρθες εσύ έτσι απροσκάλεστη με μια ντακότα. Μες στην κουζίνα σε καλοδέχτηκα αγαπημένη. Μεγάλη επίσημη που ο νεροχύτης σε περιμένει. Μεγάλη επίσημη από την πείνα ξελιγωμένη. Ωρα!
ήτανε αληθινό το όνειρο τ' απόψινό να'ρθείς μέσα στο σπιτικό να πλύνεις κανένα πιατικό. Κοντά μου ήρθες, δειλά μου έδωσες τ' άσπρο σου χέρι. Μάλιστα. Κι εγώ σου είπα, πρέπει χαμπάρια, καλό στη μέρη. Ξύπνησα νύχτα κι από κοντά μου ήσουν φευγάτη. Και η κουζίνα μου με πιάτα άπλυτα ήταν γεμάτη. Κι ήμουν ξεσκεπαστός και μου είχε πέσει και η φλοκάτη. Ας ήτανε αληθινό το όνειρο τ' απόψινό να'ρθείς μέσα στο σπιτικό να πλύνεις κανένα πιατικό. Μετά από το Σερμπιθί ακούσε Σερζαμπέτα που τον ακούν οι κοσμικοί και σκίζουνε τα πέτα, που τραγουδάει φωναχτά λες και έχει τηλεβόα και σήμα του κατά τεθέρ έχει πλέον το ΟΑ. ΟΑ μαέστρο. Αυτό καλό αυτό. Καλό είναι. Παίζει φίνο μπουζουκάκι και τα λέει του πως μάχει έξω από τα βόδια μάχεται κλάρε. Αρχιτάει απ' τις 9 και τους ξενιόλους γενναία με τα ΟΑ, με τα ους και πέταρε. Με το σαματά, και πήσε λεπτά, και πηγαίνει μπρος, μόξι και ξερός. Όποιος παίζει μπουζουκάκι είναι η τσέπη του γεμάτη. Γι' αυτό θα ήθελα να μοιάσω στο γνωστό το Πενιδιάτη, που με ένα τραγουδάκι, ένα μόνο, το γνωστό το Πετραδάκι, οικονόμησε και αμάξι και έχτισε και ένα σπιτάκι, οχταόροφο. Ο Πενιδιάτης, και χωρίς εγχείρηση, veritable. Πετραδάκι, Πετραδάκι, το σπιτάκι το χτίσα. Ενώ ήμουν πατηράκι, μεγάλη αποκτήσα. Πετραδάκι, Πετραδάκι, όποιος παίζει μπουζουκάκι, σε καθένα δαχτυλάκι και χρυσό δαχτυλιδάκι. Κι είναι η τσέπη του γεμάτη, αλλά κόκοτα στα μάτι, που με δύο φαβορίτες πέρασε τους τραπεζίτες. Κι όπως πάει θα τα πιάσει, το γεράκι αυτονονάσει, και προβλέπω σε λιγάκι να παντρεύεται την Τζάκη. Και προβλέπω σε λιγάκι να παντρεύεται την Τζάκη. Και προβλέπω σε λιγάκι να παντρεύεται την Τζάκη. Για το λαϊκό τραγούδι σήμερα ψοφάνε όλοι. Γι' αυτό θα ήθελα να μοιάσω στο Βοσκόπουλο, τον Τόλι, που έχει γίνει πια της μόδας και όλοι πλέον με μανία τραγουδάνε το σουξέ του ή μάλλον το τραγουδούσαν αυτό το σουξέ. Αγωνία, αγωνία, από τη Νέα την Υόρκη μέχρι Νέα Ιωνία. Και όπως λένε τελευταία πάει πρίμα η δουλειά του και όλοι έχουν στο στόμα τους αλίτες, τα πουλιά του. Αδέρφια μου, αλίτες πουλιά, κι εγώ σαν και εσάς τους ανέμους συγγυρεύω χαμένα φιλιά. Όμπρε! Συγγνώμη κυρίες μου κύριοι, με συγχωρείτε μαέστρο μου, αυτό δεν είναι μπουζουξίδικο τραγούδι, αυτό είναι σπανιόλικο. Ο Βοσκόπουλος το έγραψε ή κανένας Βάσκος. Πάμε αγωνία μαέστρο μου, πάμε αγωνία που την ξέρουμε και είναι και στο κλίμα μας. Η καρδιά μου πληγωμένη, σαν πεκάτσα σκοτωμένη, κάθε βράδυ σε θυμάται Στεφανία. Στεφανία στον αμορφωτήριο που λέγανε για να μην λέμε ονόματα, Η ζωή μου δεν αξίζει, πια κανείς δεν με δανείζει. Αγωνία, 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 αγωνία. Αγωνία με λαχτάρα να σε νοιάζομαι. Αγωνία με 23 να σε μοιράζομαι. Αγωνία το μυαλό μου ελασκάρισε. Τη ζωή μου μια ζωήτσα τη λαχτάρισε. Με
καρδιά χίλια κομμάτια και με βουλώμενα μάτια. Κάθε βράδυ σε προσμένω στη γωνία. Μα εσύ παλιό νταρντάνα, με ένα γιο ταχυκοπάνα, μου την κάνεις Στεφανία, Στεφανία, Στεφανία. Αγωνία να σε τόσο επιβόλεη, έχω κούσα πιο μεγάλη και από τρόλεη. Αγωνία μπρος στο σπίτι σου να στείνομαι, να οικετεύω λίγη αγάπη και να ψήνομαι. Τα ξενύχτια σου δεν θα πιαστώ στα δίχτυα σου και μη δεν την πλαρώνεις. Μη σπαταλάς την ώρα σου, άδικα παν τα δώρα σου και άδικα πληρώνεις. Έχω μεγάλη ζήτηση και γίνεται συζήτηση και γίνεται συζήτηση γύρω από το όνομά μου. Κι αν έχεις ειδικότητα... Εγώ θα βάλω λεφτά να σας γυρίσω δική σας ταινία. Τι είναι δηλαδή η Τζούλια, καλύτερη από εσάς? Όχι, και τι είναι η Τζούλια? Η Τζούλια είναι η βεντέτα. Ναι, χαρά στη βεντέτα. Εγώ θα σε κάνω τόσο μεγάλη βεντέτα που θα έρχεται αυτή να σε ντουμπλάρει στις δύσκολες σκηνές. Γιατί, δηλαδή τι είναι η Τζούλια, καλύτερη από εσάς? Ευτυχώς που σου νοιάζει και λίγο. Αλλά δεν σου νοιάζει καθόλου. Αυτή είναι τέρας, άσχημη. Όχι και τέρας. Γεια σας. Γεια σου, ρε. Εντάξει, τακτοποιηθήκατε? Ωραία. Είδες τι φιλό έχεις, Είσαι γύρω από το όνομά μου. Κι αν έχεις ειδικότητα, την αποκλειστικότητα δεν δέχεται η καρδιά μου. Δεν δέχεται η καρδιά μου. Αρχίσατε το μάθημα χωρίς να σας περιμένουμε. Γελάει καλύτερα. Δεν πειράζει κύριε καθηγητά, κάντε τη δουλειά σας, εγώ δεν παρεξηγώ, τώρα ξένοι είμαστε. Όποιος βλέπει ελληνικές κομμωδίες. Κύριε, δεν είναι για όποιον, πρέπει να ξέρετε το καβαλής. Έπειτα δεν έχει πιτσίνα, άντε. Ατάκες που έμειναν. Βαγγέλη! Πορτοκαλάδα θέλει? Ναι, από πορτοκάλια. Σκασμός εσύ, Αντωνάκη μου. Από πρόσωπα που αγαπήσαμε. Αν πας στην Καλαμάτα και έρθεις με το καλό, φέραμε ένα μαντίλι να δέσω στο λαιμό. Yes, μαντίλι. Η κλασική ελληνική κομμωδία είναι εδώ. Σας περικαλώ, πώς εκφράζεστε? Σιγά το βογγέλιο. Και μάλιστα ενισχυμένη. Feng Shui. Πώς είναι πει? Feng Shui. Γιατί γελάει καλύτερα. Όποιος βλέπει οτέ σίνεμα 3. Είναι καημός και σύννεφο να γίνω περιστέρι. Αυτό το ξέρω, πατερούλη σου. Όχι. Μην του το φανερώσεις ποτέ. Καλό.
πήραν το παιδί μας. Η λεκάνη σας βούλωσε. Βούλωσε. Θέλετε να γελάσετε? Τώρα δεν πάτε στο διάολο. Ορίστε, γιατί δεν το λέγατε από την αρχή? Θέλετε να συγκινηθείτε? Μ' αγαπάς πάρα πολύ, γλυκιά μου. Δεν θα με αφήσεις ποτέ. Θα είμαστε πάντοτε μαζί. Ένα αφιέρωμα στο Γιάννη Δαλιανίδη συνήθως έχει κάτι για τον καθένα. Και γέλιο, και συγκίνηση, και αστέρια, και απ' όλα. Λεφτά, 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 λεφτά. Αυτή την εβδομάδα, καθημερινά, Δευτέρα με Πέμπτη, στις 10 το βράδυ, στο κανάλι του Ελληνικού Κινηματογράφου. Θεσσαλονίκη, Μύκονος, Κέρκυρα, Αντίπαρος, Κρήτη, Ρόδος. Και όχι μόνο, ο γύρος της Ελλάδας μέσα από το ελληνικό σινεμά. Μια καινούρια θεματική βραδιά. Κάθε Πέμπτη βράδυ, 1/4 πριν τα μεσάνυχτα, στο κανάλι του Ελληνικού Κινηματογράφου. Σφύρα βρε ακαμάτι. Σφύρα βρε ενάξε. Ούτε το σταυρό μωρέ δεν ήσουν άξιος να πιάσεις. Και τώρα κοίτα. Κοίτα καταδίκη. Υπήρξε κάποιες ανωτικές τάσεις, αλλά της τάξης του 0,07. Ο Λάκης Λαζόπουλος στο σπίτι σας. Ο Λάκης Λαζόπουλος στο κανάλι σας. Ο Λάκης Λαζόπουλος στην τηλεόρασή σας. Έχετε όρεξη σήμερα βλέπω, Ναι, ο Λάκης Λαζόπουλος στο ρο 20. Μια καινούρια ελληνική ταινία. Μια καινούρια ελληνική κωμωδία. Για ποια Τζεμαρία μιλάμε? Δεν είσαι η 77 του ρο 20. Μα τι λες? Την Κυριακή 10 Φεβρουαρίου, 20 λεπτά πριν τα μεσάνυχτα, στο κανάλι του Ελληνικού Κινηματογράφου. Τέλος καλό, όλα καλά.